Γεια σας παιδιά, θα σας δείξω το base μου στο στήλο Brainrot. Να ξέρετε είναι πάρα πολύ καλό. Θα σας δείξω τώρα πόσο καλό είναι. Περιμένετε, δεν μπορώ να σας δείξω τους κωδικούς. Λοιπόν, θα το κάνω με κλειδί πρόσβασης για να μην ξέρετε τους κωδικούς μου. Τώρα γεια σας παιδιά, τα λέω άλλη μια φορά. Δεν μπορώ να σας πω μπορείτε να δείτε από εδώ από το όνομά μου, αλλά δεν μπορώ να σας πω τους κωδικούς, επειδή μπορεί να μπείτε να μου κλέψετε το account. Μπαίνω από το καλό μου το account και μπαίνω στη Brainrot, στο private του φίλου μου, επειδή εγώ θα κάνω σε λίγο καιρό. Χρειάζομαι και carpet. Να κοιτάξτε, τον φίλο μου το λένε έτσι, Captain Jim Noob. Δεν είναι κανείς μέσα και εγώ σε κανονικά σερβέρες βρίσκω πια σε public server καλά μπρότς και τους κλέβω. Μ' ακούτε? Ναι. Μπαίνω τώρα και... Όπως βλέπετε δεν το καλό δεν μπορώ να σας δείξω γιατί μπήκε ο φίλος μου και δεν θέλει να με κλέψει. Να δείτε εδώ παίρνω τα λεφτά. Εδώ όποιος θέλει trade να μου βγει όταν κάνω private. Κάποιοι του φίλου μου δεν τα έχω για να μην τα κλέβουν. Παίρνω εδώ. Ανεβαίνω πάνω και δείτε τι έχω. Οπα, αυτό είναι το αδερφού μου, η Τσικλετερίνα. Εδώ έχω Los Mobiles και εδώ είναι το Los Combinations. Γεια σας παιδιά, τα λέμε σε άλλο ένα βίντεο.